Από τότε που με δάγκωσαν τα ζόμπι, οι ελπίδες να βγω ζωντανή από εδώ μέσα λιγοστεύουν μέρα με τη μέρα. Δεν είμαι πια ο ίδιος άνθρωπος, ούτε ζωντανή, ούτε νεκρή. Είμαι κάτι ανάμεσα σε δύο. Όλο αυτό το διάστημα ζω ένα εφιάλτη, όχι της φαντασίας, αλλά μιας φρικτής αλήθειας, που ο ανθρώπινος νους δεν μπορεί να δεχτεί. Κουράστηκα. Με τη βοήθεια του επιστήμονα προσπαθώ να βρω τα συστατικά για το αντίδοτο. Έχω έναν εχθρό, τα ζόμπι, που με εμποδίζουν σε κάθε μου κίνηση. Αλλά αυτή η περιπέτεια δεν έχει τελειώσει για μένα ακόμα. Προλάβουμε να πάμε στα κορίτσια. Θα προλάβουμε, μωρέ, γιατί να μην Έτσι όπως προλάβουμε. πας δεν νομίζω. Να σου πω κάτι, δεν ξέρω και τον δρόμο. Οδηγήστε πιο σιγά. Σταμάτα. Άντε. Τι το πήραμε μαζί μας εδώ? Γιατί πρέπει να το πάω στη γιαγιά πριν πάμε κινηματογράφο. Λες δεν θα πηγαίναμε καν. Παιδιά, έχω χαθεί νομίζω. Έλα, εντάξει, παιδιά, μην αγχώνεστε. Οδηγώ χρόνια. Α, φαίνεται για μήνες. Αυτό εννοώ, μήνες, χρόνια. Α, Λοιπόν, εδώ είμαστε. Τρίβουμε εδώ. ναι. Μόλι δεν προσέχεις ο άνθρωπος. Καλέ, κάτι έπαθε το Α, αμάξι. θέλω να σε πιαστεί τώρα. Τελείωνε. Τι έπαθε το αμάξι? Νομίζω ότι έχουμε λάστιχο. Πω, έρχονται και τα μάτια από πίσω. Μπες εδώ. Πού, τι είναι αυτό, ούτε καν ξέρουμε τι είναι. Μπορεί να είναι τέτοιο, πώς λέγεται. Και που αλλάζει το λάστιχο, να μας το τόσο τυχαίνει. Δεν είναι ζατέρνα, Είναι αυτό. αυτό. Να σου πω κάτι, έχω μια ιδέα. Θα παρκάρουμε εδώ και άμα είναι να πάρουμε καμία οδική βοήθεια. Τι να κάνουμε, περίμενε να δούμε τι πρόβλημα έχει. Εγώ δεν ξέρω να το κάνω. Μισό, να κοιτάξω τι έχει γίνει. Αμάρε, παιδιά. Έχουμε πάθει λάστιχο, βγείτε έξω. Πώς να το αλλάξει τώρα αυτό? Τι θα αλλάξει εσύ? Πολύ αμφιβάλλω. Εγώ δεν ξέρω, ούτε καν. Πας καλά. Ναι. Για περιμένετε να δω. Άμα σκεφτούμε επιστημονικά και μετρήσουμε όλα Επιστημονικά να το δούμε. Φώναξε μια οδική. Τελείωνε. Τι επιστημονικά? Εδώ λάστιχο θέλουμε να αλλάξουμε. Για Τι να δω. επιστήμη δεν έχει να κάνει με την επιστήμη. Έχω μία ιδέα. Επειδή Να. εγώ είμαι πιο έξυπνος από εσάς, ξέρω τη θεωρία. Εγώ θα σας λέω τι να κάνετε και εσείς θα αλλάξετε το λάστιχο. Ναι, καλά, εντάξει. Περίμενε να δω που βρισκόμαστε. Παιδιά, γράφει Exit War. Exit War. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Αλλά μάλλον είναι αυτό εδώ. Εργοστάσιο μου φαίνεται. Ναι, και εμένα. Για κάτσε να δούμε. Κάτι ακούω. Νομίζω ότι είναι κάποιος μέσα. Κάτσε να χτυπήσει το κουδούνι. Χτυπάει. Κοίτα, πρέπει να χτυπήσουμε 5 φορές έτσι Σταμάτα. και 3 φορές έτσι. Έλα, Τολί, σταμάτα, φύγε. Τότε ο ήχος θα πάει. Δεν θα σου ανοίγουν επειδή θα σε βλέπουν. Κάτσε να ανοίξω εγώ. Να χτυπήσω εγώ. Εσένα δηλαδή, άμα. Πήγαινε πιο πέρα να μην φαίνεστε. Ναι, επειδή φαίνομαι δεν ανοίγουνε. Οι φίλοι σου είναι χάλια. Μπορείτε να μας ανοίξετε λίγο, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ρε, έτσι θα σου ανοίξουνε οι άνθρωποι. Ωραία, εσύ τι είναι Δεν αυτή? ανοίγουνε. Οι φίλοι σου είναι πολύ ψωνάρα. Κάτσε, παιδιά, ηρεμήστε λίγο. Γιατί με χτυπήσες? Τσακώνεστε, γι' αυτό δεν μας ανοίγουν. Δεν θα είναι κανένας μέσα. Χριστίνα, πάμε να φύγουμε. Να βλέπεις όπως χτυπήσει το. Κάσα! Τι είστε εσείς? Εμείς πάθαμε λάστιχο έξω, ρε παιδιά. Δεν έχει πρόσχημα αυτό. Είναι για το Μη στάσεις τώρα, το πρασινομαλί, είναι μόδα. Έλα εδώ! Είναι άρρωστος, παιδιά. Είναι άρρωστος, το είπα. Ξέρεις Εμείς... που είμαστε? Όχι. Μου μιλάς? Θα μου λες με ένα ναι ή ένα όχι. Και σου πω ότι δεν θέλω να πω σήμερα. Στοιχεία. Θα μας ακούσουμε. Ποιοι? Θα δείτε. Βρισκόμαστε στο Dom Corporation Factory. Ένα εργοστάσιο της κυβέρνησης που ήθελε να κάνει κάποια πειράματα για να δημιουργήσει έναν υπερστρατιώτη. Ναι. Αλλά τι γι' αυτό? Δημιούργησε έναν ιό. Ιό. Ναι, δεν βλέπεις. Δεν βλέπεις. Ναι. Θα με βοηθήσετε? Να αλλάξουμε το λάστιχο και θα να σας βοηθήσουμε. Εννοείται. Σε λίγο. Βγάλτε μας έξω και θα ξανάρθουμε. Ναι. Έλατε να σας βγάλω έξω. Από εκεί μπήκαμε. Έχω κι άλλο έξω εδώ. Μήπως... θα έχει άλλη. Δεν το πιστεύω, παιδιά. Αλλά μην κάνετε έτσι, δεν έχουμε κι άλλη πλέον. Ναι. Πάμε! Έλα εσύ! Ψυχολία! Παιδιά,
Ελάτε εδώ. Εγώ δεν πάω. Δεν έχουμε κι άλλη επιλογή. Περίμενε. Πήγαινε εσύ πρώτη. Ναι. Ελάτε εδώ! Στο Tom Corporation Factory, ένα εργοστάσιο που η κυβέρνηση ήθελε να δημιουργήσει έναν υπερστρατιώτη, αλλά δημιούργησε έναν ιό. Τον ιό τον έχω πάρει κι εγώ, όπως βλέπετε, αν και δεν έχω μολυνθεί. Όλοι οι συνάδελφοί μου όμως εκεί μέσα δεν ήταν τόσο τυχεροί. Αυτή τη στιγμή θα με βοηθήσετε. Εμείς? Θέλετε να φύγετε από εδώ, θα με βοηθήσετε, ναι εσείς! Να φύγουμε. Να φύγουμε θέλουμε. Για να φύγετε πρέπει να με βοηθήσετε να κλείσουμε το εργοστάσιο, να το θέσουμε εκτός λειτουργίας. Συγγνώμη κύριε, αλλά δεν νομίζω να μπορούμε να βοηθήσουμε, δεν ξέρουμε. Ειδικά αυτοί δεν. Ναι. Θα μάθετε! Όλοι όσοι έχουν έρθει εδώ μάθανε. Απλά δεν έφυγαν. Δεν έφυγαν. Πώς δεν έφυγαν? Απλά δεν έφυγαν. Απλά, πολύ απλά. Ελάτε εδώ. Έχει όπλα. Εκεί πάει. Έχουμε ξαναπώ. Πάλι θα κάνεις εδώ, αυτό είναι και χαζό. Ας τον εδώ, το παιδί. Να ρωτήσω κάτι. Μπορούμε να βρίσουμε το παιδάκι και να φύγω εγώ με την κοπέλα. Πού να αφήσεις τον αδερφό μου, εσύ? Εμένα! Αυτή δεν ήθελα να αφήσεις τον αδερφό μου, δεν προσδοκείς. Τι να διαλέξεις! Πού νομίζετε ότι είστε? Εργοστάσιο. 3 κανόνες. Ναι. Πρώτον, Ναι. ησυχία γιατί θα μας ακούσουν. Μόνοι σας φωνάζετε. Μόνος μου είμαι εδώ, μόνος μου φωνάζω. Τι θες εσύ? Δεύτερον, μη μιλάτε όταν σας μιλάω. Και τρίτον, προσοχή τι θα αγγίξετε ή τι θα σας αγγίξει. Μην ακουμπάτε το τοίχο για καλό και για κακό. Για έλατε εδώ. Έλα και εσύ που φοβάσαι. Έλα και εσύ, έλα. Εσύ πρώτη. Έχετε καταλάβει τι πρέπει να κάνετε? Όχι. Αυτή είναι η αποστολή σας. Αποστολή μας. Ναι. Κύριε, δεν ξέρουμε εμείς από αυτά. Δεν πειράζει, θα μάθετε είπαμε. Να, αλλά είμαστε άσχετοι, τελείωσα. Δεν με νοιάζει! Άμα θέλετε να φύγετε, θα μ' ακούσετε. Πρέπει να βρείτε 4 αγγικάρτες για να κλείσουμε το εργοστάσιο. Ωραία, να τα κάνουμε όλα και να φύγουμε. Ωραία. Ναι. Πάμε να σας δώσω όπλα. Όπλα. Δεν ξέρουμε από όπλα. Ναι, δεν ξέρουμε. Ήθελα να πάω στο χωριό της γιαγιάς μου να δω τη τούρτα της. Και ο κοινός Σκουφίτσα κάπως έτσι ξεκίνησε και είδες που κατέληξε. Παναγία μου. Εσύ είσαι η πρώτη, έλα εδώ. Και τσαντάκι. Γιατί θα κοιτάξουμε τώρα και τη μόδα. Πάει τώρα. Wow, τέλειο το. Δεν είναι κάπως βαρύ? Έλα, μεγάλος άντρας είσαι. Θα καταφέρεις. Έλα, άνθρωπε μου! Δεν θέλει μόνο. Τώρα θα μου γυρίσετε πλάτη. Πλάτη. Και 3. Ναι. Όχι, θα μας σκοτώσει. Αυτό είναι, μα δεν πεθαίνουμε, παιδιά. Αδερφή, σ' αγαπούσα πολύ, εγώ θα κάνω την πίτσα. Το εργοστάσιο είναι γεμάτο μολυσμένα ζόμπι! Τι ζόμπι. Ρε πλάκα μας. Ζόμπι. Ρε, Φραν θα είναι. Φραν πες αλήθεια. Μαζί μου και ήσυχα. Προχωρήστε, να τελειώσουμε να φύγουμε. Αφού είπα ότι δεν το πιάνω αυτά. Μπήκε μέσα γρήγορα! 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 Βρισκόμαστε στο Toxic. Είμαστε στο 6. Το είδαμε απ' έξω. Και παρόλα αυτά μπήκατε. Ναι, γιατί είχαμε πρόβλημα. Το λάστιχό μας, όπως οι συνάδελφοί σας. Πάει κι αυτό, Ναι. Σας είπα, μας ακούνε! Τι να κάνουμε. Θέλετε να φύγουμε όλοι μαζί από εδώ? Για να φύγουμε πρέπει να κλείσουμε το ρεύμα από το εργοστάσιο. Για να γίνουμε κι εμείς ζόμπι. Λύγαμε. Γιατί να ανοίξεις. Όχι, δεν κρατάω. Ακούστε με καλά, δεν θα το ξαναπώ. Ναι. Πρέπει να τερματίσουμε την αποστολή. Πρέπει να βρούμε το κλειδί που τερματίζει το εργοστάσιο. Πρέπει να θέσουμε το εργοστάσιο. έχετε της τεχνολογίας. Ναι, κοιτάξτε πως είμαστε. Όχι.
ιδιαίτερα. Αν θέλετε να επιβιώσετε, θα με ακούσετε. Καταλάβατε? Ναι. Έρχονται από τη φασαρία. Ησυχία. Κοιτάξτε με λίγο. Ναι. Θέλω να τους πυροβολάτε στο κεφάλι. Στο κεφάλι. Στο κεφάλι. Έτσι. Ναι. Ακούστε με λίγο, τα ζόμπι δεν θα μπορέσετε να τα σκοτώσετε. Το μόνο που θα καταφέρετε είναι να τα αποφύσετε. Να προσπαθήσετε να τα διώξετε προσωρινά μέχρι να τελειώσουμε την αποστολή μας. Και προσοχή, να εύχεστε να μην έρθουμε καθόλου σε επαφή. Καθόλου. Με τον Passing Zero. Passing Zero. Passing Zero. Ο Passing Zero είναι ο πρώτος μεταλλαγμένος. Ούτε αυτά δεν το πιάνουνε. Έτσι και τον δούμε, πρέπει να... Δεν μας βλέπω να... Θεέ μου, πάρε να πω. Ησυχία, μας έχουν περικυκλώσει! Τι κάνεις εκεί! Κρύβομαι. Δεν πρέπει να κρύβομαι. Όχι! Τι να κάνω. Ησυχία! Ησυχία. Το πρώτο μέρος που πρέπει να επισκεφτούμε είναι το τροχόσπιτο. Παναγίτσα μου. Το τροχόσπιτο. Να το βρίσκεται. Εμείς είμαστε εδώ. Να του το πάνε αυτό. Όχι, εδώ είμαστε στο safe house. Δυστυχώς για εσάς το τροχόσπιτο είναι στην άλλη άκρη του εργοστασίου. Α, καλά. Δεν μας βλέπω να ζούμε. Θα πεθάνουμε. Αυτό ήταν. Είμαστε τόσο νέοι. Ήταν ωραία η ζωή. Εσείς παλιές είστε, εγώ είμαι νέος. Εσείς είστε γλύες, εγώ είμαι νέος. Παλιώσαμε. Και πώς θα φτάσουμε εδώ, εξηγήστε μας λίγο. Από ποια μεριά είναι, προς τα πού. Δες το! Από εδώ θα πάμε. Παναγία. Είναι πολύ. Ένα ολόκληρο εργοστάσιο. Γεμάτο. Όχι, μισό. Α, καλά. Άμα είναι μισό θα πεινάζει. Ναι, μισό. Εσείς θα έρθετε μαζί μας. Θα έρθετε μαζί μας εσείς. Το σκέφτομαι. Όχι να έρθετε, όχι να έρθετε. Γιατί είναι άδικο μόνο για μας. Να έρθω. Εδώ σας σώσουμε κι εσείς να είστε όλη την ώρα εδώ. Εμείς δεν ξέρουμε από αυτά όλα. Εσείς έχετε μια πυρίλα. Τρέχουμε! Τι κάνουμε, τι να κάνουμε. Είναι πολύ ακόμα. Ανέβηκε η αδρεναλίνη, σταματάει η καρδιά. Από
εδώ! Πάμε από εδώ! Κουνηθείτε! Έλα, προχώ. Μπείτε, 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 μπείτε! Μπείτε, μπείτε, μπείτε! Κλείσε. Ησυχία, παιδιά. Γιατί είναι όλα μες στα αίματα όλα. Γιατί όπως σας είπα δεν είστε οι μόνοι που έχετε προσπαθήσει. Θα μπει! Σούτα από εδώ! Θα μπει! Προσπαθεί να μπει. Παιδιά παντού, τι θα κάνουμε? Πρέπει να βρούμε την κάρτα! Ακριβώς. Ποια κάρτα? Ψάξτε γι' αυτό το σύμβολο της ομάδας σας. Πού, εδώ? Α, να εδώ. Μπράβο! Κρατήστε το! Ψάξτε! Τι να βάλω εδώ? Πώς ανοίγει αυτό το πράγμα? Ψάξτε, βρες τρόπο! Πώς! Κωδικός! Κάποιος κωδικός υπάρχει! Μήπως είναι πάνω στην κάρτα? Άμα θα ήμουν επιστήμονας θα το έκρυβα κάπου που δεν θα το έβλεπε κανείς. Μπορείς να τελειώσει. Το βρήκα! Τι, βρήκες κάτι? Ναι! Αυτό είναι. Μπράβο! Μπράβο! Πρέπει να φύγουμε για την επόμενη αποστολή γρήγορα! Πάμε! Βλέπεις οι επιστημονικές μου σκέψεις που Επιστημονικέ! Πού είναι η επόμενη αποστολή? Γράφει στο τέτοιο, γράφει. Αντιδραστήρας. Στα αντιδραστήρα. Ωχ, Θεέ μου. Sorry for my Greek. Πάμε, κουνήσου! Συγγνώμη, θα πάμε για τις σφαίρες. Πάμε από εδώ, από εδώ! Τι γίνεται! Πιάστε! Από εδώ! Take out! Πάστε! Έχασε την αποστολή! Γυρίστε από εδώ! Γυρίστε πλάτη! Τέλεια. Ευτυχώς. Τι θα κάνουμε? Επιστήμονα, πρέπει κάτι να κάνουμε και να φύγουμε από εδώ. Πρέπει να βρούμε την αποστολή. Πού την έχασες? Πώς μπόρεσες να χάσεις την αποστολή? Δεν ξέρω, πίσω από το σόμπι, που τι να έκανα. Το χρήμα και εδώ. Έχει το χρήμα. Άκουσε με προσεκτικά. Είμαστε εδώ. Ωραία. Θέλω να πάτε προς τα εδώ. Και να ψάξω να βρω εγώ την αποστολή μόνο. Εντάξει. Ελπίζω να σας ξαναβρω. Τι εννοείται? Δεν θέλετε καλύτερα να έρθετε μαζί μας? Πρέπει να φύγω. Με άρρωστος. Πρέπει να πιαστούμε. Γρήγορα.
Ρολόι, κάτι άλλο, χημικά. Τόνι, μπορείς να σταματήσεις? Τι κάνεις? Τι βρήκες? Τι είναι αυτό? Αυτό Ναι, είναι κίτρινη βιοχημική θήκη. Σημαίνει ότι πλησιάζουμε. πλησιάζουμε! Άντε επιτέλους. Να σωθούμε. Στα μισά. Στα μισά. Να πω, δεν βλέπω πολύ καλά χωρίς τα γυαλιά μου. Τα έχετε δει. Θέλω να μου βρείτε άλλο ένα. Άλλο ένα. Κίτρινο τέτοιο. Έτσι κίτρινο. Έτσι κίτρινο. Ας να το βρούμε το κίτρινο. Πάμε. Εσύ ψάξα από εκεί. Γιατί εγώ προς τα κάτω? Γιατί όχι αυτή? Προσπαθώ να κοιτάξω. Κάτι είναι. Αμάν. Τελείωσαν οι σφαίρες. Σε δάκωσαν. Νομίζω. Πρέπει να πάμε στο γραφείο. Ναι, πάμε. Πάμε, πες, δεν κλείσε την πόρτα. Ζόμπι! Τι γίνεται από κάτω, κλείσε την πόρτα. Πάμε, πρέπει να βρούμε τους άλλους. Τότε γιατί μπήκαμε εδώ μέσα? Για να πάρουμε το διακόπτη που χρειάζομαι. Α, ωραία, πάμε. Όπλο, έχεις πυροβόλα. Τον εχθρό. Πρέπει να βρούμε τους άλλους. Πού είναι? Τόλι, Σοφία! Στο safe house, από εδώ. Ωραία, πάμε. Περίμενε με. Πάμε. Όχι από εδώ. Άλλη μια αποστολή. Θα λιποθυμίσω. Πάμε να κλείσουμε το εργοστάσιο μια και καλή. Πάμε! Έτοιμοι, ναι! Πήγαινε στη γωνία.
Τι κοιτάει? Τον αντιδραστήρα. Ναι. Εμείς χρειαζόμαστε το καλώδιο παροχής. Πρέπει να το βγάλεις. Αλλά σκέψου ότι όταν βγάλεις το καλώδιο, τρέξεις σαν να μην υπάρχει αύριο. Άλλωστε μπορεί να μην είναι, ξέρεις, πολύ ζωντανή εκεί μέσα. Είχε πάρα πολλά ζόμπι. Σίγουρα δεν την έχουν φάει. Δεν πειράζει, υπάρχουν πιθανότητες να έχει επιζήσει. Δεν πιστεύω, Τόλι. Όπως κατάλαβα, δεν θες να πας επειδή φοβάσαι. Είναι παντού. Πρέπει κάτι να κάνω. Πρέπει να βιαστώ. Δεν πετυχαίνει, δεν πετυχαίνει, δεν πετυχαίνει, δεν πετυχαίνει. Είναι παντού τα ζόμπι. Τα καταραμένα. Το αντίδοτο το έχω. Πρέπει να το πάω στο επιστήμονα επιγόντως. Και τι είναι, να πάω μόνος μου εκεί? Τόλι, θα είμαι μια βοήθεια εδώ έξω εγώ. Δεν κατάλαβα. Τι έχει γίνει, πού είναι οι φίλοι μου? Το πίνα. Το πίνα. Τι έγινε, έχω να δω πάρα πολύ καιρό τη Χριστίνα. Και είπα να σας ακολουθήσω. Τι έγινε να Τόλι, της πω. εννοείται θα μου πείτε. Εννοείται θα μου πείτε που Κοίτα, είναι. με λίγα λόγια, πήγαμε σε ένα εργοστάσιο. Καταρχάς, γιατί είστε εδώ, τι είναι εδώ, τι είναι αυτό εδώ? Είναι ένα εργοστάσιο που έχει ζόμπι. Και είναι πολύ καιρό τώρα εκεί μέσα και δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Ναι, και εγώ θέλω να σου σώσω, είναι αυτή. Εγώ θα βοηθήσω, αλλά θα ελέγχω εγώ απ' έξω και Τόλι θα μπει μέσα. Καλή βοήθεια. Μείνε μαζί μου έξω. Όχι, θα πάω με το Τόλι να σώσω τη Χριστίνα. Αυτή είναι πραγματική φίλη, πάει να τη σώσει τη φίλη της. Ενώ εσύ, να εγώ εδώ θα Εντάξει, μείνω. και αυτό βοήθεια είναι που θα φυλάει τις ήλιες. Μήπως έρθουν κάποιοι άλλοι που ξέρουμε πόσα άτομα είναι. Εντάξει. Αλλά πρέπει να δούμε πώς θα βγούμε. Κοίτα, εκεί ήταν η πρώτη φορά που μπήκαμε. Ελάτε εδώ. Ποιος είναι αυτός? Ελάτε εδώ. Πηγαίνετε, για πάμε, για πάμε. Ποιος είσαι?
Είμαι ο αρχιφύλακας του εργοστασίου. Είμαι ο μόνος που επέζησα εκεί μέσα. Θα σας οδηγήσω μέσα στο εργοστάσιο. Ξέρω έναν κρυφό δρόμο. Πριν πάμε μέσα όμως, Ναι. θα χρειαστείτε αυτές εδώ τις μάσκες. Τώρα τι είναι αυτά? Πού τη φέρατε τη Χριστίνα? Και δεν θέλω να βγάλετε εκεί. Θα με ακούτε όπου πηγαίνω και δεν θα φέρνετε αντιρρήσεις. Μαζί μου. Σιγά σιγά τώρα, εντάξει. Μπορείτε να βγάλετε τις μάσκες τώρα, είμαστε εντάξει. Έχεις δει τη Χριστίνα? Έχω δει από τις κάμερες ότι περιπλανιέται μια τρελή κοπέλα με μαλλιά εδώ στο εργοστάσιο. Αυτή με θα είναι. όπλα. Αυτή Σίγουρα, θα είναι. Αυτή θα είναι, είμαι κι εγώ. Υπήρχε και σίγουρη. κάποιος άλλος. Μαζί της. Δεν έχω δει κάποιον. Λες δεν είναι μόνη της. Μόνη Δεν της. έχει επιβιώσει. Δεν έχει ζήσει ο άλλος. Καλά, πάμε Ποιος να άλλος, δούμε. ποιος άλλος. Άλλος ένας ήταν μεταλλαγμένος, αλλά ήταν σαν άνθρωπος. Πώς έμοιαζε. Ήταν λεπτός, ψηλός, πράσινα μαλλιά. Τρελός. Ο γιατρός. Γιατρός, Είναι ζωντανός γιατρός. επιστήμονας, ο επιστήμονας. Είναι ζωντανός. Δεν ξέρω, αλλά τότε ήταν ζωντανός. Αυτός μας βοηθούσε. Πού είναι, πού είναι, πού είσαι. Καταραμένα είναι παντού. Πάρτε όπλο και σακίδιο, Πάρε το, φορέστε τα και φύγαμε. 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 Σχολείο πήγαμε. Συγγνώμη, παιδιά, έχω να πάω πολλά χρόνια σχολείο. Πάμε. Λοιπόν, πρέπει να συνεργοποιήσω τα όπλα πρώτα. Οκ. Ευτυχώς έχω το χειριστήριο μαζί μου. Waiting for orders. Είμαστε έτοιμοι. Ωραία, πάμε. Είχα ένα σάσκοπα σφαίρες, θα τις χρειαστείς. Λοιπόν, Πάμε! μαζί μου. Πάμε! Σιγά σιγά μην φωνάζεις. Α, ναι, sorry. Σας ακολουθεί κανένας. Επιστήμονα ήρθα. Πώς μπαίνεις έτσι μέσα. Βάλ την ποδιά. Αλλά εντάξει, μην κάνεις έτσι. Να σου πω. Σου φέρα. Το αντίδοτο. Ποδιά. Βάζω, μην αγχώνεσαι. Φέραμε το πρώτο. Είναι παντού αυτά τα καταραμένα ζόμπι. Πόσα πρέπει να βρω ακόμα. 4. Καταλαβαίνεις ότι μόνη μου δεν μπορώ να καταφέρω. Και εγώ τι θες να κάνω. Δεν ξέρω. Σκέψου κάτι. Τελειώνει. Θες μια γουλιά. Ελπίζω να αντέξω. Πόσο χρόνο έχω. Έχουμε 3 ακόμα δόσεις και είμαστε 2 άτομα. Καταλαβαίνεις. Πρέπει να βρεις 4. 4. Καταλαβαίνεις ότι είναι δύσκολο για μένα. Πρέπει να βγεις έξω κι εσύ. Θα βγω. Πάρε το όπλο. Με αυτό θα βγω έξω. Όχι, με αυτό δεν μπορείς να βγεις. Πρέπει να βρούμε άλλο ένα όπλο. Μόνοι μας δεν μπορούμε να τα καταφέρουμε. Υπάρχει ένας securitas που τα ξέρει όλα. Πρέπει να το βρούμε. Είναι ακόμα εδώ. Και γιατί δεν τον έχεις φέρει. Γιατί δεν τον έχω βρει. Τι περιμένεις. Δεν ξέρω τι άλλο μπορώ να κάνω. Έχουμε άλλα πόσα αμπούλες πρέπει να βρω. Άλλα 4. Καταλαβαίνεις ότι δεν έχουμε καθόλου χρόνο και άλλες 4 αμπούλες. Σε λίγο καιρό θα είμαστε και οι 2 ζόμπι. Για την ώρα κρατάμε τη μετάταξη. Έχουμε 3 ακόμα δόσεις για τον καθένα. Έχουμε το λιγότερο που είναι σήμερα. Έχεις ιδέα που μπορεί να είναι το δεύτερο. Νομίζω, δεν είμαι σίγουρος. Το νομίζω δεν με βοηθάει. Σκέψου καλύτερα. Επιστήμονας είσαι παραπάνω καιρό εδώ. Έπρεπε να ήδη να ξέρεις που Στο βρίσκεσαι. τροχόσπιτο! Στο τροχόσπιτο υπάρχει ένα. Είσαι σίγουρος. 100%. Εγώ το είχα βάλει. Κανόνισε γιατί αλλιώς θα σε σκοτώσω εσένα. Αν με σκοτώσεις δεν υπάρχει κανείς να το φτιάξει το αντίδοτο. Δεν πειράζει. Θα πεθάνουμε και οι 2. Με χρειάζεσαι για την ώρα. Τέλος πάντων. Έφυγα. Στο τροχόσπιτο. Μείνε εδώ. Άμα δεις το security, πες του ότι χρειαζόμαστε τη βοήθειά του. Μόνος μου θα μείνω εδώ. Μόνος σου θα μείνεις. Γρήγορα μέσα υπόλοιπα.
εδώ. Πρέπει να πάμε το εργοστάσιο. Ναι, θυμάμαι αυτό το μέρος. Κάπου εδώ το άκουσα τη Χριστίνα. Στο αντιδραστήρα μέσα. Ναι, που ήταν τα παιδιά μιας. Θέλεις? Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να βρούμε κανένα στοιχείο. Ναι, πάμε. Πάμε. Εγώ κοιτάω πίσω, εσείς μπροστά, Εδώ πέρα είναι ο αντιδραστήρας. Ναι, εδώ τη άκουσα τη Χριστίνα. Αλήθεια, εδώ ήσασταν. Ψάξτε να βρούμε κάποιο στοιχείο για να βρούμε τη φίλη σας. Κάτι που να μας βοηθήσει. Ναι, τώρα. Τι γίνεται ρε παιδιά, τι ήταν αυτό, πόσοι είναι εδώ πέρα? Πρέπει να βρούμε το παιδί. Πώς θα τον βρούμε, πώς θα τον βρούμε? Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις Θα ψάξουμε το εργοστάσιο παντού, γρήγορα να τον βρούμε, γιατί δεν ξέρω πόσο χρόνο έχει ακόμα. Εγώ αγχώνομαι τώρα, είναι μικρός, τι θα κάνουμε, αν τον φάνε... Αλλά εντάξει, ηρέμησε. Έχω την ευθύνη του. Ηρέμησε, θα τον βρούμε. Τι θα πει η φίλη μου, θα πει... Πρέπει να βιαστούμε. Όσο αγχώνεσαι, τόσο χειρότερα τα πράγματα. Κάτσε να παραλάσω. Μείνε ήρεμη, το έχουμε, θα το βρούμε το παιδί. Εντάξει, οκ, πάμε. Απλά πρέπει να βιαστούμε. Πάμε. Πάμε να ψάξουμε το εργοστάσιο. Ναι. Και ελπίζω όλα να πάνε καλά. Όλα θα πάνε βρούμε καλά. και τη φίλη σας. Πάμε να βρούμε το μικρό, πάμε. Κάτι ακούω. Ετοιμάσου. Έρχονται. Έρχονται. Ναι. Εγώ είμαι δίπλα σου. Φοβάμαι. Τέλεια. Δεν είναι κανένας. Πού μπορεί να είναι? Yeah.
Πρέπει να πάμε στο εργαστήριο. Ωραία, τρέχουμε. Πού είναι? Τόλι, είσαι μόνος σου εδώ. Όχι, το πήρα και ένα security που μπόρεσε να επιζήσει. Περίμενε, ποιος security? Ο security που είπα εγώ. Ήταν πίσω έτσι. Τον έχω δει. Υπάρχει ελπίδα, πρέπει να το βρούμε. Είναι πολύ καλό να μας βοηθήσει. Πρέπει να πάμε στο εργαστήριο. Πρέπει να πούμε και την τοπίνα. Πού είναι? Τρέχω. Πάμε εργαστήριο πρώτα. Πού είναι? Πάμε, γρήγορα. Τι γίνεται? Έχουμε τις δύο. Ποιες δύο? Εντάξει, βρήκαμε. Δεν αισθάνομαι καθόλου καλά. Δεν είσαι καλά. Πρέπει να πάρεις δόση. Προσοχή. Άμα. Δεν θέλω να χωθείς. Ναι, Έχουμε άλλη μία δόση μόνο. πρέπει κάτι να κάνουμε, πρέπει να βρούμε. Άλλα 3 είναι. Τόλι, πρέπει να βρούμε την Τόλι. τοπίνα και το security. Ποιος άλλος είναι μαζί σου? Ο securitas Ναι. και η τοπίνα. Μόνο. Ωραία. Πρέπει να βρούμε άλλα 3 τέτοια. Είναι οι συστάσεις που χρειάζομαι, χημικές συστάσεις που χρειάζομαι για να φτιάξω το αντίδοτο και τον ιό. Το μάτι σου. Ωραία, έχεις προσπαθήσει καθόλου να το κάνεις με άλλα υλικά. Όπως βλέπεις. Ξαναπροσπάθησε. Ωραία. Θέλεις να δεις. Θέλω να δω. Παίρνεις τον ιό. Βάζεις τον καταλήτη. Ναι. Αλλά όπως βλέπεις, δεν έχει το σωστό χρώμα. Πρέπει να βρούμε και τις 5 συστάσεις. Χρειάζομαι και τα 5 φιαλίδια. Σκατάκια δώσεις άμα δεν μπορείς να φτιάξεις ένα αντίδοτο για να ζήσουμε. Είμαι αυτός που σε κρατάει ζωντανή για την ώρα, οπότε κάνε αυτό που σου λέω. Και σου έχω πει εδώ μέσα μην μπαίνεις χωρίς ρόμπα. Πρέπει να περιμένουμε τους άλλους να έρθουν. Ποιους άλλους, δεν έχουμε χρόνο να περιμένουμε τους άλλους. Ωραία, πάμε να τους βρούμε, θα μας βοηθήσουνε. Από πού ήρθες εσύ? Από το... εκεί που σε δάγκωσαν. Τον αντιδραστήρα. Εκεί είναι και το επόμενο φιαλίδιο. Πρέπει να ξαναπάμε σε Είσαι αντιδραστήρα. σίγουρος ότι βρίσκεται εκεί? Όσο σίγουρος Μήπως πρέπει να σε... Όσο σίγουρος ήμουν ότι βρίσκεται στο τροχόσπιτο. Και εμένα μην με απειλείς. Πάμε στον αντιδραστήρα γρήγορα. Αυτή τη φορά θα έρθεις και εσύ μαζί μας. Θα έρθω κι εγώ. Ωραία, πάμε. Βγήκαμε. Έλα, προχωρήστε προς τα εδώ. Από εδώ δεν βγαίνει. Οκ. Πάμε από εδώ. Όλα ευθεία. Πάμε. Πού πάμε? Πρέπει να πάμε στον αντιδραστήρα. Ωραία, προχώρα μπροστά γιατί δεν θυμάμαι που είναι. Από εδώ. Πάμε. Να σου πω, γιατί πήρες το κοντάρι, ποιον θα σκοτώσεις με αυτό? Όποιον έχει. Πάμε. Θα σας καλύπτω εγώ. Προσοχή. Από εδώ. Πάμε. Περάστε γρήγορα. Ωραία, πάμε να προχωρήσουμε. Πρέπει να βρούμε αντίδοτα. Υπάρχουν 5 φιαλίδια που πρέπει να βρούμε. Μισό λεπτάκι. Για να ρωτήσουμε το συγκυριτάκι πώς επιβίωσες εσύ τόσο καιρό. Αφού έβλεπες τα πάντα στην κάμερα, έπρεπε να κάνεις κάτι. Είχα κλειστεί μέσα στο φυλάκιό μου και παρακολουθούσα το εργοστάσιο από τις κάμερες για τυχόν επιζώντες. Αφού τόσο καιρό μας έβλεπες. Τουλάχιστον εμένα. Γιατί δεν έκανες κάτι, έβλεπες ότι είμαι ζωντανή ακόμα και δεν είμαι ζόμπι. Γιατί είμαστε στην Ανατολική Πτέρυγα. Η Ανατολική Πτέρυγα δεν είναι το ξετιζόνι. Όλοι. Ωραία. Φοράς και μάσκα. Θα μπορούσες να έρθεις τουλάχιστον να ελέγξεις. Τέλος πάντων. Πάμε. Πάμε όλοι μαζί μας και βρούμε αυτά τα αντίδοτα επιτέλους. Για άνοιξε. Παιδιά, προσοχή. Στον αντιδραστήρα που πήγαμε να σε βρούμε, Ναι. σε επιτέθηκαν ορισμένοι. Ναι. Δεν ξέρω αν είναι ασφαλές στο μέρος ακόμα. Έχω χειρότερα νέα. Δηλαδή. Τι άλλο. Είμαστε στο γάμα επίπεδο. Και. Εδώ δημιουργήθηκε ο ιός. Κάπου εδώ πέρα υπάρχει και ο Pessing Zero. Πεσεντζίρο, ποιος είναι αυτός, δεν τον έχω δει. Είναι το τέρας Τόλι. Ο Pessing Zero είναι ένας τοξικός μολυσμένος ο οποίος δεν δέχεται σφαίρες και δεν θέλει να το συναντήσει για κανένα λόγο. Ωραία, πάμε να προχωρήσουμε. Με προσοχή. Δεν βλέπω κανέναν. Προχωρήστε. Νομίζω ότι κάτι ακούω. Βγείτε. Σιγά, σιγά είπα. Μας ακούσει. Επιστήμονα, για πες. Πού είναι το αντίδοτο? Μου είπες ότι είναι εδώ. Κάπου εδώ πέρα, ψάξει το χώρο. Λοιπόν, ψάχνουμε όλοι το Αν χώρο. θυμάμαι καλά είναι προς εκεί την μεριά. Γρήγορα. Ωραία. Σιγά. Θα μας ακούσω, πες εν δύο.
Αυτό είναι το αντίδοτο. Ναι. Όχι. Είναι ένα συστατικό από τα αντίδοτα. Πρέπει να πάμε στο εργοστάσιο. Πρέπει να πάμε στο εργοστάσιο. Δεν μας χρειάζεται πια. Πρέπει να πάμε στο εργαστήριο να το βάλουμε σε ασφαλή τοποθεσία. Δεν λειτουργεί η ασφαλειά σου, τέλος πάντων. Ωραία, πρέπει να βρούμε πόσα άλλα. Άλλα δύο. Χρειαζόμαστε άλλα δύο. Πρέπει να πάμε στο εργαστήριο αυτό πρώτα. Θα χαλάσει να μην είναι το στοιχείο. Ωραία. Τέλεια. Παιδιά, εγώ λέω να χωριστούμε. Μήπως να χωριστούμε ή θα είμαστε μαζί. Θες να είσαι εδώ πέρα μόνη σου, 3 άτομα σε αυτό το επίπεδο με το Basic Zero. Έλα, εγώ μαζί σου. Εγώ λέω να πάμε όλοι μαζί. Ωραία. Δεν ξέρω. Πάμε όλοι μαζί. Πάμε. Λοιπόν, εσείς που είσαστε μη μεταλλαγμένοι πίσω. Έλα, Καλά, σας καταλαβαίνω. Δεν μας μυρίζει. εσύ μπροστά δεν. Πάμε. Πες το χειμώνα, πρέπει να βιαστούμε. Από εδώ. Όλοι πίσω. Πίσω, φύγαμε. Απ' την άλλη. Φύγαμε απ' την άλλη, απ' την άλλη. Περίμενε. Γιατί, τι έγινε. Τα 2 τελευταία δεν είμαστε στα files. Και δεν πρέπει να πάμε στο εργαστήριο να αφήσουμε Θα αυτό. πάω εγώ μόνος μου. Μόνος σου. Ναι, Μόνος σου. ξέρω τον δρόμο. Τζόνι, εδώ είναι το master key. Ανοίξτε τα files. Βρείτε μου τα 2 τελευταία και φέρτε στο εργαστήριο. Ωραία, εντάξει. Θα προσέχω. Πάμε. Να προσέχεις. Καλή επιτυχία. Εγώ, παιδιά, λίγο αγχώνομαι για τον ζόμπι. Έλα, άνοιξε την πόρτα. Μισό. Καθίστε λίγο. Ακούτε. Κάποιος έρχεται νομίζω. Γρήγορα. Να είστε σε επιφυλακή. Λίγο πιο γρήγορα. Δεν είναι κανείς πίσω μας, παιδιά, εντάξει είμαστε. Κάπου εδώ είναι. Πρέπει να ψάξουμε. Να χωριστούμε λίγο. Το αντίδοτο. Ψάξτε παντού. Ψάξτε γύρω. Γύρω, κάπου εδώ. Χωριστείτε, αλλά μην μείνετε μακριά. Παιδιά, εδώ. Τι είναι. Α, είναι το αντίδοτο. Ωραία. Έχει και κάτι άλλο. Τι είναι αυτό. Ένα κλειδί για το Cargo 3. Καρποτρία. Λοιπόν, Είναι στην τοξική ζώνη. θα χωριστούμε αυτή τη στιγμή, θα χωριστούμε. Θα πάτε πίσω στον επιστήμονα, το αντίδοτο και θα ρωτήσετε για το κλειδί. Δεν ξέρουμε τον δρόμο. Ωραία, πήγαινε εσύ μαζί τους καλύτερα. Δεν πρόκειται να βρουν το δρόμο μόνοι τους. Φύγαμε. Προσοχή. Θα Ο προσέχω. Patient Zero βρίσκεται σε αυτή την περιοχή. Αν τον δεις, θέλω να τρέξεις για τη ζωή σου. Οκ. Έρχεσαι. Έρχομαι. Καλή τύχη. Ευχαριστώ. Καλή τύχη. Καλή τύχη, παιδιά. Πάμε, παιδιά. Τι κάνεις εδώ. Ήρθα να σας βρω. Βρήκαμε Έλα, αντίδοτο. και βρήκαμε κάποιο κλειδί για το κάρτο 3. Θα πάτε μέσα από τον αντιδραστήρα και θα πάτε στο Cargo 3. Ανοίξτε το Cargo 3, άλλο ένα μας λείπει. Αυτό κι άλλο ένα. Πάτε. Φεύγουμε. Από εδώ θα πάτε. Πάμε. Καλή επιτυχία. Φύγαμε. Θα σας δώσω σε λίγο. Είσαστε έτοιμοι. Κάπου από εδώ πρέπει να είναι το Cargo 3, θυμάμαι. Παιδιά, προσοχή, πέφτει αέριο. Τι είναι αυτό? Οι μάσκες σας να είναι σφιχτά. Καλά είμαστε. Εδώ είμαστε στα απόβλητα, όπου να είναι φτάνουμε στο Cargo 3. Πάμε. Δεν βλέπω και πολλά εδώ, παιδιά. Έλα μπροστά. Έλα μπροστά, αλλά είμαι εγώ από πίσω σου. Κλείνω. Προσοχή, παιδιά. Το Cargo 3. Εδώ είμαστε, φτάσαμε. Εδώ μέσα πρέπει να είναι το αντίδοτο. Πάμε. Εδώ μέσα πρέπει να είναι.
Όχι το παιδί. Άσε σε μένα. Ας το πω. Εγώ κρατάω τσίλιες. Ναι. Γρήγορα πολύ, γρήγορα. Έλα, άνοιξε. Να το. Να το. Ναι, αυτό είναι. Όχι. Είπε είναι άλλο χρώμα. Αυτό είναι. Αυτό είναι το αντίδοτο, αυτό χρειαζόμαστε. Ωραία. Τώρα πάμε πίσω. Πάμε να βρούμε τον γιατρό. Ναι. Πρέπει να είναι στο εργαστήριο. Ναι. Ξέρεις τον δρόμο. Ναι, από εκεί. Πάμε. Ναι, εδώ είναι. Αλλά δεν είναι ο επιστήμονας. Δεν ξέρω μήπως δεν έφτασε. Έλα να αφήσουμε το αντίθετο εδώ. Πρέπει να πάμε να το βρούμε. Πρέπει να έχει φτάσει μέχρι τώρα. Πάμε. Φύγαμε. Εντάξει, είσαι καλά. Τι έπαθε αυτός? Τον δαγκώσανε. Είναι καλά. Τι έγινε? Όπα. Τι κάνουμε τώρα? Σταμάτα να κλαις. Ποιος θα φτιάξει το αντίδοτο για τη Χριστίνα? Τον σκότωσες. Πάμε να τη βρούμε. Πάμε. Από την άλλη. Από την άλλη είναι. Από εκεί, από εκεί. Μη κλαις, έλα. Πόσα ζόμπι είναι εδώ μέσα. Τι πόρτα είναι αυτή?
βρίσκομαι. Τι είναι αυτά? Ο επιστήμονας ο Τόλης, η Τοπίνα. Είναι ζόμπι. Τι είναι αυτό? Οι ανθρώπινες δραστημές του ιού Τόμσον έχουν ξεκινήσει. Κύρια δουλειά του είναι να ελπίσει στα νεκρά κύτταρα του ανθρώπινου οργανισμού. Τι? Η φωνή του επιστήμονα? Δεν το ξανακούσω. Οι ανθρώπινες δραστημές του ιού Τόμσον έχουν ξεκινήσει. Κύρια δουλειά του είναι να ελπίσει στα νεκρά κύτταρα του ανθρώπινου οργανισμού. Ο ιός θα βοηθήσει πολύ κόσμο. Η μέρα πρώτη και ο ασθενής γνωστός και ως Patient Zero δεν έχει καμία αντίδραση στον ιό. Η μέρα πέμπτη, ο Patient Zero δεν τρώει τίποτα και έχει εμφανίσει αλλαγή στη συμπεριφορά. Η μέρα ένατη, ο ασθενής αρχίζει να έχει παρενέργειες. Η μέρα εντέκατη, ο ασθενής έχει υποστεί γενετικές μεταλλάξεις. Κάτι έχει πάει λάθος, κάτι πήγε στραβά. Η μέρα 13η, ο ασθενής έχει μεταλλαχθεί σε κάτι άγνωστο, αλλά ακόμα τον ελέγχει. Η μέρα 14η, ο ασθενής δραπέτευσε, το εργοστάσιο είναι υπό επίθεση. Τι πήγα και έκανα? Το ιό τον έχει δημιουργήσει ο επιστήμονας. Ο ιός είναι ανεξέλεγκτος. Τι λέει? Δεν ξέρω πόσος καιρός έχει περάσει. Είμαι εδώ πέρα μόνος μου και ο ιός είναι ανεξέλεγκτος. Αλλά υπάρχει ελπίδα. Όλα εξαρτώνται από εκείνη. Πρέπει να την βρω. Ποια πρέπει να βρει? Πρέπει να βγω από εδώ μέσα οπωσδήποτε. Δεν έχω τίποτα. Σίγουρα θα υπάρχει κάποια έξοδος. Και γιατί το ζόμπι είναι εδώ? Και αυτό το μαγνητόφωνο το είχε το ζόμπι. Μήπως έκανε πειράματα εκεί πάνω σε αυτό? Ναι. Ακούς, εδώ κάτω. Ποιος είναι? Ο Σεκιουριτάς. Πάμε να φύγουμε. Σεκιουριτά, πώς είσαι εδώ? Πάμε να φύγουμε γρήγορα στις ερωτήσεις. Πώς βρέθηκες εδώ? Πού είναι ο Τόλης? Πού είναι η Τοπίνα? Θα σου απαντήσει σε ένα ασφαλές σημείο. Θα είναι εντάξει. Πρέπει να φύγουμε γρήγορα από εδώ. Έρχονται, θα μας πιάσουν. Δεν έχουμε χρόνο. Ποιος? Δεν καταλαβαίνω. Τι δουλεύεις εσύ εδώ μαζί του? Φύγε μακριά του. Δεν είναι το κακό σου. Μην τον ακούς, πως θα μας διαχωρίσει. Αυτός Έχει ψέματα. Μην τον εμπιστεύεσαι. Άκουσέ με, δεν είναι αυτός που νομίζεις. Αυτός έφτιαξε τον ιό. Ναι. Ξέρω πολύ καλά ποιος είσαι. Κράτα. Το αναγνωρίζεις? Εσύ δημιουργήσεις το ιό. Δεν μου αφήνεις άλλη επιλογή. Γιατί τι θα κάνεις? Ζήλο! Πάρτους! Πιάσ' Πάμε να φύγουμε. Πάμε! Σύρκο! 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 Πίσω! Αριστερά, αριστερά. Τι είναι εδώ? Πρέπει να είμαστε ασφαλές εδώ για την ώρα. Έχουμε τα απολύτως απαραίτητα. Τέλεια. Κάτσε να φάρουμε και αυτό μήκος στο πίσω. Πού είναι ο Τόλης με την Τοπίνα? Τους έχω αφήσει σε ασφαλές σημείο. Σε ποιο ασφαλές σημείο? Πρέπει να με ακολουθήσεις. Για να πάμε να τους βρούμε. Πρέπει να φύγουμε από εδώ μέσα. Δεν έχουμε πολύ. Πού είναι αυτό το ασφαλές μέρος? Θα σου οδηγήσω εγώ. Ό,τι είπε ο Ωραία, επιστήμονας τέλεια. πριν, ελπίζω να μην τα πίστεψες. Δεν πρέπει να τον ακούσεις. Γιατί? Προσπαθεί να με ενοχοποιήσει για να διασπάσει την ομάδα. Κράτα αυτά. Πρώτα να μου δείξει το μέρος του ασφαλούς που έχεις πάει τα παιδιά. Ζόμπι! Πρέπει να φύγουμε γρήγορα. Πάμε από εδώ.
Πώς βρέθηκα σε αυτή τη φυλακή, γιατί δεν με σκότωσε? Αφού σε πιάσε ο Patient Zero, σε έβαλα μέσα σε αυτή τη φυλακή. Αποφάσισα να τους ακολουθήσω για να βρω που θα σε πάνε. Ο επιστήμονας, τι γίνεται με αυτόν? Ο επιστήμονας ήταν πίσω από όλα αυτά. Και γιατί με έβαλε να ψάχνω όλα τα αντίδοτα? Δεν ξέρω. Το μόνο σίγουρο ήταν πως ήθελε να σε εκμεταλλευτεί. Ακούω κάπου τα ζόμπι. Πρέπει να πάμε να βρούμε τους υπόλοιπους. Δεν ξέρω για πόσο ήταν ακόμα ασφαλείς. Πάμε, ωραία. Πάμε να βρούμε τον Ντόλι. Ακούς, είναι κάπου κοντά. Πρέπει να βιαστούμε. Φύγαμε γρήγορα. Είσαι σίγουρος ότι είναι από εδώ? Δεν ξέρω που τους άφησα. Α, ξέρεις. Οκ. Πάμε. Πήγαινε από εκεί και κοιτάω εγώ από πίσω. Κάλυψέ με, έτσι. Δεν βλέπω κανέναν. Δεν τους άφησες. Θα τους βρεις. Έχω βρει τρόπο να σε θεραπεύσω. Θα γίνουν όλα καλά σύντομα. Στο υπόσχομαι. Σύντομα. Θα το μετρήσω, θα πάρω να πάω. Σύντομα θα βγεις, εντάξει. Ακούς. Είναι κάπου κοντά ζόμπι, πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Ναι, τους ακούω. Έλα, συνεχίσουμε τον δρόμο. Αυτός που πήγε μας πήρε. Ζόμπι!
Βρήκα έναν άνθρωπο που έχει ανοσία στον ιό. Ίσως είναι το κλειδί για να σώσω την αδελφή μου. Θα μεταφέρω το αίμα της στην αδελφή. Ίσως να πάνε όλα καλά, ίσως να θεραπευτεί. Είναι παχυδεμένη εδώ μέσα. Τι θα κάνουμε, για δες απ' την αρχή. Μήπως είναι κάτι άλλο. Δες απ' την αρχή. Ως αρχιφύλακας έχω πρόσβαση σε όλες τις κάμερες. Ελπίζω να βρω κάποιον ζωντανό. Κατάλαβες ποιος είναι! Πες μου ότι είναι ο... Ναι, είναι αυτός ο αρχιφύλακας που μας έβαλε μέσα στο εργοστάσιο. Άρα αυτή που προσπαθεί να βρει είναι η Χριστίνα. Ναι, για να θεραπευτεί η αδελφή του. Άρα είναι προδότης. Ναι, και εγώ πίστευα ότι είναι καλός. Είναι με τη δικιά μας μεριά, αλλά πρέπει όμως να βρούμε γρήγορα άλλη έξοδο και γρήγορα τη Χριστίνα, μην της κάνει κάτι. Πάμε να την βρούμε. Αλλά πρέπει να βρούμε την έξοδο, γιατί από εκεί είναι τα ζόμπι. Έχει κι άλλη πόρτα. Κοίτα! Ζόμπι! Ώστε γι' αυτό την ήθελες. Αυτή είναι η βοήθειά σου. Μιλάς εσύ. Δεν τι έχεις κάνει! Έχεις μολύνει όλη την περιφέρεια. Ένα λάθος έκανα. Ένα λάθος. Ναι, ένα λάθος. Χριστίνα. Χριστίνα. Τόλε. Ήσυχα. Είναι εκεί, έξω αυτή. Ποιοι? Ήσυχα. Είναι ο επιστήμονας και ο φύλακας. Ο φύλακας είναι προδότης, ήθελε να σε εκμεταλλευτεί. Το έχω καταλάβει γιατί με νάρκωσε. Και ποια είναι αυτή? Μάλλον είναι αδελφή του την οποία ήθελε να σώσει. Την αδερφή του? Ναι. Έχει και αδερφή? Μάλλον. Έλα, πάμε γρήγορα. Δεν μπορώ να σ' αφήσω να την πάρεις. Τι γίνεται έξω? Λογομαχούν αυτοί. Πρέπει να το εκμεταλλευτούν και να τρέξουμε από εδώ. Πρέπει να σώσεις την αδελφή μου. Α, η αδελφή σου είναι τόσο σημαντική από ένα ολόκληρο κόσμο. Έχεις ιδέα τι έχω περάσει? Έχεις ιδέα εγώ τι έχω περάσει? Μίλησε ότι σου φαίνεται εύκολο, Έχεις δίκιο. Σταμάτα να το παίζεις αθώος. Και εσύ το ίδιο. Δεν σε συμφέρει. Έχεις κάνει πολύ χειρότερα. Και το ξέρουμε και οι δύο. Κάπου έχει αφήσει τα πράγματά μου μάλλον. Τι είναι αυτά όλα? Εδώ είναι πειράματα. Γεια. Είναι το όπλο μου εδώ. Λοιπόν, θα πάρω και το σκηνή. Το σκηνή. Είναι ευκαιρία να την κοπανίσουμε τώρα. Να φύγουμε. Όλα για την αδελφή σου γίνανε. Θα σε βοηθήσω, Χριστίνα, ναι, το είδαμε. Να τη χρησιμοποιήσει, θέλεις και εσύ όπως εγώ. Υποκριτική. Δεν είσαι καθόλου καλύτερος από μένα. Εγώ τουλάχιστον το λέω. Θέλω να σώσω τον κόσμο. Εσύ τι θες να σώσεις ένα άτομο? Ένα για όλο τον κόσμο! Δεν μπορώ να την αφήσω, δεν το καταλαβαίνεις! Εκεί λογομαχούν, πάμε. Τι ακούγεται έτσι? Πιάσονα! Να δούμε τώρα που θα σωθείς. Τόλι, περίμενα. Έλα, τα βάλες. Είναι ευκαιρία να...
πεις κάποιον? Όχι, Τόλι. Έλα, προχώρα. Ούτε εγώ. Ακούω ότι παλεύουν οι άλλοι. Ναι, αλλά όσο είναι παλεύουν μακριά. είναι η ευκαιρία να φύγουμε. Ναι. Ανάτας. Τι έγινε, κάτσε να το πάρουμε όλα. Ήθελα μόνο να σώσω την αδελφή μου. Την αδερφή σου. Είδες όμως ότι δημιουργήσες ένα τέρας και τώρα παλεύει. Έπρεπε να σκεφτείς τι θα κάνεις. Πάμε, Τόλι. Πάμε γρήγορα, μην έρθει. Περίμενε. Είμαι ο μόνος που μπορεί να σας οδηγήσει στην έξοδο. Δεν μπορείτε να με αφήσετε εδώ. Έχει δίκιο, αυτός τα ξέρει όλα, είναι φύλακα. Τέλος πάντων. Πάμε. Έλα να το βοηθήσουμε. Σήκωσε τον Τόλι. Πρέπει να βρούμε ένα μέρος για να τον βοηθήσουμε. Υπάρχει ένα γιατρείο μπροστά εκεί. Εγώ δεν θα σώσει, μπείτε μέσα, μπείτε μέσα. Το πείνα. Βοήθησέ τον. Τα πήρατε όλα. Ευχαριστώ που με σώσατε. Ευχαριστώ στην αδερφή σου, πες καλύτερα. Μου ελέγχθηκε. Έγινε τέρας, δεν υπάρχει αδερφή Είναι σου. σαν το πεσεντζίρο. Έπρεπε να σκεφτείς πριν κάνεις. Πού πας? Πάω πάνω να ελέγξω μήπως υπάρχουν τα ζόμπι. Εδώ κοντά. Καραμένα. Ελάτε!
Το λέω παντού. Ό,τι έγινε πριν, δεν είχα κακή πρόθεση. Ήθελα απλά να βοηθήσω τον αδελφή μου. Όμως τώρα από ό,τι φαίνεται, δεν κατάφερα τίποτα. Αν υπάρχει ένας μοναδικός τρόπος να κάνω κάτι να επανορθώσω, είναι να σας βοηθήσω να βγείτε έξω. Ωραία, καταλαβαίνω ότι ήθελες να βοηθήσεις την αδερφή σου. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι σε πιστεύουμε εκεί 100%. Κατάλαβες. Δώσε μου μία ευκαιρία ακόμα να επανορθώσω. Ωραία, σου δίνω μία ευκαιρία να μας βοηθήσεις να βγούμε από εδώ μέσα, και δηλαδή μαζί με τον Τόλι. Ακολουθήστε με. Θα σου οδηγήσω στην έξοδο. Από εκεί. Προχωρήστε μαζί μου. Έχει πέρασμα από εδώ, πώς είστε. Τους ακούω. Πρέπει να φύγουμε. Πάμε. Μπορούμε να σφραγίσουμε την πόρτα. Ο μόνος τρόπος για να σφραγίσει η πόρτα είναι από μέσα. Τι εννοείς από μέσα? Πρέπει κάποιος να μείνει μέσα να σφραγίσει το μέρος. Και δεν φύγετε. Θα πάω εγώ να το σφραγίσω. Δεν μπορούμε να σε αφήσουμε εδώ. Είσαι ακόμα άνθρωπος. Δεν έχει σημασία. Σας είπα, έχω ακόμα μία ευκαιρία για να διορθώσω τα πράγματα. Αφήστε με να τα διορθώσω. Θα καταφέρω να επιζήσω, ξέρω το εργοστάσιο καλύτερα από εσάς. Θα καταφέρω να βγω. Περίμενα τουλάχιστον να φύγουν τα ζόμπι. Κράτα αυτό. Να προσέχεις. Πάμε τώρα.